καθαρά Δευτέρα πλησιάζει και τα παιδιά ετοιμάζονται να πετάξουν τους χαρταετούς τους. Έχουν, κυρία Ιακώβου, να φοβηθούν κάτι τα παιδιά, ίσως κάποιον παράξενο και μυστήριο κλέφτη που κλέβει χαρταετούς? Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκα. Σας διαβεβαιώ, κυρία Χατζή, πως τα παιδιά δεν έχουν να φοβηθούν απολύτως τίποτε. Να βγουν στις εξοχές και να πετάξουν άφοβα τους χαρταετούς τους όσο πιο ψηλά μπορούν. Ο κλέφτης πιάστηκε στα πράσα. Μιλάμε φυσικά, κυρία Ιακώβου, για τη χαριτωμένη ιστορία που διαβάσαμε στο καινούριο σας βιβλίο. Μια ιστορία γραμμένη και εικονογραφημένη με πολύ χιούμορ. Πείτε μας με λίγα λόγια την υπόθεση. Πραγματικά όλη η ομάδα που εργάστηκε για αυτή την έκδοση είχε έμπνευση και πολύ κέφι, και έτσι μπορέσαμε και φτιάξαμε ένα βιβλίο που είμαστε σίγουροι πως θα το αγαπήσουν πολύ τα παιδιά. Η υπόθεση έχει ως εξής. Μια παρέα παιδιών, πλησιάζοντας η καθαρά Δευτέρα, συναντιούνται μυστικά στο δεντρόσπιτο του κήπου της νονάς Ορδανσίας, που είναι και το στέκι τους, με σκοπό να συζητήσουν πώς θα μπορέσουν να ξεφύγουν από έναν απίθανο κλέφτη που κάθε χρόνο κλέβει τους χαρταετούς τους. Στη μυστική τους αυτή συνάντηση παίρνουν όλες τις προφυλάξεις. Αλλάζουν ακόμη και τα ονόματά τους με ψευδόνυμα για να μην αναγνωρίζονται. Το Βατόμουρο και ο Τσιρότος, ο Φρίξος, η Έλλη και το πρόβατό του στο Χρυσομαλένιο, ο Μπουλντόζας και ο Γίγας, ο Κοκκινόβουρτσας, το Κρινάκι και το Σπίρτο είναι οι πρωταγωνιστές μας. Ο κλέφτης είναι σε όλους γνωστός. Στην αρχή δεν τολμούν καν να πουν το όνομά του, μα στη συνέχεια μιλούν γι' αυτόν και θυμούνται όλα όσα τους έχει κάνει. Όλα όσα έχουν τραβήξει γενιές και γενιές παιδιών από αυτόν τον μυστηριώδη κλέφτη. Τι θα λέγατε να ακούσουμε εδώ το τραγούδι «Κλέφτες και αστυνόμοι»? Ίσως αυτό να μας αποκαλύψει ποιος ήταν ο κλέφτης των χαρταετών. Η Βελανιδιά λοιπόν ήταν ο κλέφτης των χαρταετών, κυρία Ιακώβου. Ναι, τα παιδιά είναι σίγουρα πως αυτή είναι ο απίστευτος και υπεράνω πάσης υποψίας κλέφτης. Η μεγάλη γέρικη Βελανιδιά που δέσποζε με την παρουσία της στο λιβάδι, εκεί που κάθε χρόνο τα παιδιά πετούσαν τους χαρταετούς τους.
κάτι άπλωνε τα κλαδιά της η βελανιδιά προς τους χαρταετούς, κάτι φυσούσε ο αέρας πιο δυνατά και οι χαρταετοί βρίσκονταν πιασμένοι στα κλαδιά της. Με τη μέθοδο αυτή, όσο και φαίνεται απίθανο, τους έκλεβε, εντός εισαγωγικών. Έτσι. Στο βιβλίο λοιπόν, κυρία Ιακώβου, βλέπουμε τα παιδιά να προσπαθούν με την αχαλήνωτη φαντασία τους να ερμηνεύσουν πράγματα και καταστάσεις, φυσικά φαινόμενα και μυστηριώδη πρόσωπα που σχετίζονται με το πέταγμα των χαρταετών τους. Έτσι ακριβώς είναι. Ας πούμε για παράδειγμα πως ο βροχερός καιρός είναι πολλές φορές η αιτία να μην πετάξουν χαρταετό τα παιδιά. Οι νεαροί όμως πρωταγωνιστές του βιβλίου μας πιστεύουν πως αυτό οφείλεται σε ένα σύννεφο ελέφαντα. Τη στιγμή που περνούσε πάνω από το λιβαδάκι, η βελανιδιά του χάρισε έναν χαρταετό που μόλις είχε κλέψει από τα παιδιά. Εκείνος συγκινήθηκε και έβρεχε πάνω από το λιβάδι όλη μέρα. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να μην πετάξει κανένας χαρταετός. Το βιβλίο θα ήθελα να πω πως μιλάει επίσης και για την καταγωγή των χαρταετών, για τον Βενιαμίν Φραγκλίνο που με ένα χαρταετό ανακάλυψε το αλεξικέραυνο, για την κυρά Σαρακοστή, για τα έθιμα της Σαρακοστής και το σαρακοστιανό τραπέζι. Οι μικροί αναγνώστες καλούνται με τη φαντασία τους να αποκωδικοποιήσουν όλες τις πληροφορίες που με τρόπο έτσι πρωτότυπο και διαφορετικό τους δίνουν οι πρωταγωνιστές του βιβλίου. Ας ακούσουμε όμως τώρα ένα μικρό απόσπασμα από το CD που συνοδεύει το βιβλίο. Θυμάστε μια χρονιά που άπλωσε με τέχνη τα κλαδιά της και έπιασε τα σκοινιά από όλους τους χαρταετούς που πετούσαν τα παιδιά στο λιβαδάκι? Και βέβαια το θυμόμαστε. Ακόμη και το δικό μου χαρταετό που ήμουν στην άκρη του λιβαδιού πήρε. Τεντώθηκε, απλώθηκε και μου τράβηξε άξαφνα από τα χέρια την καλούμπα. Κι ας μου έλεγε ο πατέρας μου: μακριά από το δέντρο, θα πιαστεί ο χαρταετός. Μακριά από το δέντρο, μακριά. Όσο μακριά και αν πήγα, αυτή η κλεφταρού κατάφερε να μου τον κλέψει. Κάτι φύσηξε ο αέρας στο χαρταετό μου προς τα εκεί, κάτι τέντωσε τα κλαδιά της βελανιδιάς προς τα εδώ, μου τον άρπαξε, δίχως να το καταλάβω. Θυμάστε τότε που πήρε τον δικό μου αετό και τον έδωσε δώρο σε ένα σύννεφο ελέφαντα που περνούσε? Πού το θυμήθηκες? Εκείνος συγκινήθηκε. Έβαλε τα κλάματα και έβρεχε. Έβρεχε ασταμάτητα όλη τη μέρα πάνω από το λιβαδάκι. Το αποτέλεσμα ήταν να μην πετάξει κανένας χαρταετός. Τη χρονιά που έκλειψε το δικό μου αετό και τον χάρισε στον άνεμο, θυμάστε τι έγινε? Ναι, Σπύρτο, θυμάμαι πολύ καλά. Πήρε ο άνεμος χαρούμενος το χαρταετό και έφυγε και άφησε πίσω του πλήρη άπνοια. Ούτε φύλλο δεν κουνιόταν. Κανένας αετός δεν μπόρεσε να σηκωθεί ψηλά στον ουρανό. Τότε δεν ήταν που μάθαμε και εκείνο το τραγουδάκι? Ποιο τραγουδάκι? Ακούστε, τα φύλλα του δέντρου μουρμουρίζουν τη μουσική. Και τα κλαδιά παίζουν ξυλόφωνο. Πηδώ, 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 να πιάσω τον αετό. Μα χάνεται ψηλά στα ουράνια που πετά. Χτυπώ, χτυπώ, χτυπώ τα χέρια μου τα δυο. Τα σύννεφα να στρέψω, μη βρέξουν και μου σκέψω. Γυρνώ, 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 στον άνεμο γελώ. Χαρταετό να στείλει ψηλά για να χαρώ. Πετώ, πετώ, πετώ και πίσω δεν κοιτώ. Χαρταετέ μου σ' έχω, φίλο παντοτινό. Πετώ, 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 να πιάσω τον αετό. Ωραίο το τραγουδάκι.
Ξέρετε, μια φορά μου είπε ο παππούς μου πως η βελανιδιά πήρε τον χαρταετό του και τον χάρισε σε έναν δυνατό βοριά. Τι βοριά? Από αυτούς τους δυνατούς βοριάδες που φυσούνε σαρώνοντας τα πάντα στο πέρασμά τους? Ναι, από αυτούς. Τα παιδιά είχαν πιστέψει πως ήταν ο ιδανικός άνεμος για να πετάξουν χαρταετούς, μα γελάστηκαν. Αλήθεια, Τσιρότο. Και όταν πήρε τον αετό ο βοριάς, σταμάτησε να φυσά? Κάθε άλλο γίγα. Φύσηξε ακόμη πιο δυνατά. Τόσο δυνατά που τον έστειλε στην χώρα των χαρταετών. Στη χώρα των χαρταετών? Μα υπάρχει τέτοια χώρα? Υπάρχει. Η χώρα αυτή είναι η Κίνα. Εκεί τους χαρταετούς τους λένε Φεντσέγκ. Πώς τους λένε? Φεντσέγκ. Και αν θέλετε να ξέρετε, δεν τους πετούνε μόνο την καθαρά Δευτέρα. Τους πετούν κάθε μέρα του χρόνου. Κάθε μέρα? Κάθε μέρα πετούν χαρταετό? Ναι, οι χαρταετοί τους έχουν μάλιστα και παράξενα σχήματα. Πουλιά και ψάρια, πεταλούδες, μέδουσες και σαλάχια. Μέδουσες και σαλάχια? Μα και δράκους που πετάνε φωτιές από το στόμα τους. Δράκοι που πετάνε φωτιές? Wow! Πουλιά και ψάρια. Ήθελα έναν χαρταετό τίγρη. Εγώ χταπόδι. Πλάκα θα είχε. Χαρταετός Καρχαρίας. Κι εγώ ένα δράκο. Εξαιρετικό ήταν το απόσπασμα που μόλις ακούσαμε. Πολύ ωραία μάλιστα ερμήνευσαν τους ρόλους τους τα παιδιά και τι ωραίο που ήταν το τραγούδι. Να πούμε πως το τραγούδι ερμήνευσε εξαιρετικά η αγαπημένη μου Σοφία, η Σοφία Ηλιοπούλου. Είδα, κυρία Ιακώβου, στην ταυτότητα του βιβλίου πως λαμβάνουν μέρος στην ηχογράφηση πολλά παιδιά. Έτσι δεν είναι? Ναι, βέβαια. 9 μικροί ηθοποιοί με πολύ ζωντάνια και πολύ κέφι έπαιξαν και τραγούδισαν στο CD του βιβλίου. Πρόκειται για παιδιά που επιλέχτηκαν μετά από ένα μικρό casting που έγινε για να πάρουν τους ρόλους. Με τον πολύτιμο συνεργάτη και φίλο κύριο Αναστάσιο Ηλιόπουλο επιλέξαμε τους μικρούς πρωταγωνιστές και τους δώσαμε ρόλους που ανταποκρίνονται στο χαρακτήρα τους. Έτσι έχουμε το Λευτέρη Ηλιόπουλο να κάνει τον Φρίξο, τη Σοφία Ηλιοπούλου την Έλλη, την Άρτεμη Ντότσικα να υποδίεται το Βατόμουρο, την Αριάδνη Ντότσικα το Κρινάκι, το Χαράλαμπο Ματζούρι τον Κοκκινόβουρτσα, τον Άγγελο τον Κουτσούμπα τον Μπουλντόζα, τον Γιάννη Ματζούρι τον Τσιρότο, τον Παναγιώτη Μιχαλεάκο τον Γίγα και τον Σπύρο τον Γιαννόπουλο το Σπίρτο. Ευχαριστώ από καρδιάς όλα τα παιδιά. Αγάπησαν τους ρόλους τους και τους απέδωσαν θαυμάσια. Ο κύριος Ηλιόπουλος, ο οποίος είναι καθηγητής στο μουσικό σχολείο της Λαμίας, έκανε τις ενορχιστρώσεις των τραγουδιών. Οι μαθητές μάλιστα του μουσικού σχολείου είναι αυτοί που παίζουν και τη μουσική στο CD. Και θέλω σήμερα μέσα από την εκπομπή σας να ευχαριστήσω θερμά τη διεύθυνση του σχολείου, μα και τους υπεύθυνους καθηγητές που δίδαξαν στα παιδιά τα κομμάτια. Τη μουσική και τους στίχους των τραγουδιών τους έχετε γράψει εσείς? Ναι, σωστά. Πραγματικά απέδωσε με πολύ χιούμορ τους χαρακτήρες. Επίσης το βιβλίο έχει μια απίστευτη ατμόσφαιρα που νομίζω ότι δημιουργούν τα ζωηρά χρώματα που χρησιμοποίησε. Η Εύα ξεπερνάει τον εαυτό της σε αυτό το βιβλίο. Συμφωνήσαμε να κάνει ό,τι πιο τρελό σκεφτεί και πράγματι το αποτέλεσμα είναι υπέροχο. Έκανε ένα βιβλίο γεμάτο με πολύχρωμους χαρταετούς και υπέροχα χαριτωμένα μέσα στην τρέλα τους παιδιά. Επίσης έχει φτιάξει ένα πολύ ωραίο ένθετο με δραστηριότητες που τα παιδιά θα ενθουσιαστούν. Θα φτιάξουν δικούς τους χαρταετούς και θα ζωγραφίσουν εικόνες του βιβλίου. Το βιβλίο φυσικά, όπως είπαμε, συνοδεύεται από το CD. Εκεί υπάρχει το θεατρικό, τα τραγούδια, μα και σκέτη μουσική για να τραγουδούν τα παιδιά καραόκε. Επίσης στο βιβλίο υπάρχουν και οι παρτιτούρες των τραγουδιών για να μπορούν όσοι διαβάζουν μουσική να παίξουν τα τραγούδια. Είναι πράγματι μια πολύ πλούσια, μια πολύ φροντισμένη έκδοση. Νομίζω πως είναι κατάλληλη και για πολύ μικρές ηλικίες. Αυτό είναι αλήθεια. Το βιβλίο δημιουργήθηκε με τέτοιο τρόπο ώστε να αποτελέσει ειδικά για τον νηπιαγωγείο ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο στα χέρια της νηπιαγωγού.
Όπως είπαμε, οι νηπιαγωγοί μπορούν να διαβάσουν στα παιδιά την ιστορία, να κάνουν χειροτεχνίες, να ακούσουν CD, να χρησιμοποιήσουν στη μουσικοκινητική τους αγωγή τα τραγούδια, τα οποία είναι μάλιστα γραμμένα και γι' αυτό το σκοπό. Είναι ένα πολύ δημιουργικό βιβλίο και μάλιστα με ένα θέμα που οπωσδήποτε αυτές τις μέρες θα αποτελέσει θέμα συζήτησης στην τάξη του νηπιαγωγείου. Κυρία Ιακώβου, θυμάμαι πως έχετε ακόμη ένα άλλο πολύ καλό βιβλίο, μας έχει μείνει σε μικρούς και μεγάλους στην καρδιά μας, για την περίοδο της Σαρακοστής, έτσι. Ναι, είναι το 7 παπούτσια για την κυρία Σαρακοστή. Ένα βιβλίο πραγματικά αγάπησαν πολύ τα παιδιά και που εδώ και χρόνια επιλέγεται από τους νηπιαγωγούς για να διαβαστεί στην τάξη. Με αφορμή την ιστορία του βιβλίου, μπορούν να μιλήσουν στα παιδιά για τη ζυμαρένια κυρία Σαρακοστή, για τα έθιμα του Πάσχα. Υπάρχουν ακόμη δραστηριότητες στο βιβλίο, πατρών για να φτιάξουν μια ζυμαρένια κυρία Σαρακοστή και μια όμορφη μεγάλη αφίσα για να στολίσουν τα παιδιά το δωμάτιό τους. Πολύ ωραία. Ας ακούσουμε, κυρία Ιακώβου, τώρα το τραγούδι της κυρίας Σαρακοστής που βρίσκεται στο CD του καινούριου σας βιβλίου «Κλέφτης Χαρταετών», αφού πρώτα σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας στην εκπομπή μας. Και εγώ σας ευχαριστώ από καρδιάς, κυρία Χατζή. Εύχομαι στα παιδιά καλές πτήσεις και με το καλό η Σαρακοστή.